Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Σε μια μεγάλη μέρα για την χριστιανοσύνη και το έθνος, η Λαμία υποδέχεται τα Χανιά για την 23η αγωνιστική του ποδοσφαιρικού πρωταθλήματος Στίχημαν Football League. Χρόνια σας πολλά και σε λίγα λεπτά θα σας παρουσιάσουμε με κάθε λεπτομέρεια αυτή την ενδιαφέρουσα αναμέτρηση. Να κερδίσει, να ξεπεράσει τον Βασιλόγιαννη. Κλείνει και ο Σπυρόπουλος, η προσπίση του Τσουκάνη. Περνά την μπάλα για τον Σταματή που βγάζει χαμηλά τη σέντρα. Επικίνδυνη φάση. Το τάκλιν ήταν του Παπαργυρίου και η μπάλα στην αγκαλιά του Πίτκα. Ακούγεται το σφύριγμα του διαιτητή με δύναμη. Η παρέμβαση με το ένα χέρι του Γεωργίου στο φάουλ του Βασιλόγιαννη. Κόρνερ. Έκοψε. Ματσούκας αφήνει για τον Βάντερσον. Ο Βάντερσον θέλει να ξεφύγει σε κόρνερ από την προβολή του Βασιλείου. Αυτό δείχνει ο διαιτητής παρά τις διαμαρτυρίες. Όπως κινήθηκε ο Βάντερσον, μπάλα. Βρίσκει μπάλα ο Βασιλείου στην προβολή. Δεν υπάρχει πέναλτι που ζήτησε ο Βάντερσον. Καθαρό κόψιμο σε κόρνερ η μπάλα. Απέφυγε Λάσκαρη και Τσουκάνη. Κάνει κίνηση ο Ματσούκας. Προτίμησε να δώσει για τον Βάντερσον. Έκοψε ο Ζέρης. Είναι ο Μπλάζιτς. Κάνει το σουτ στη γωνία. Σταθερός ο Γεωργίου. Τσουκάνη. Έχει χώρο, κάνει κίνηση ο Βανκεβάη. Μπάλα περνά. Σταματής. Έχει τη μεγάλη ευκαιρία. Η μπάλα στα δίχτυα. 0-1. Με τον Σταματή να δίνει προβάδισμα για τους φιλοξενούμενους στο 20ο λεπτό. Εποφελήθηκε από την ασυνεννοησία στην άμυνα της Λαμίας. Και ένας δεινός σκόρερ για την κατηγορία και για την ομάδα των Χανίων. Ο Ανδρέας Σταματής δίνει προβάδισμα για την ομάδα των Χανίων. Είδε την μπάλα μπροστά του. Δείτε ξανά από την σέντρα του Τσουκάνη. Δεν μπόρεσαν οι αμυντικοί να διώξουν. Και ο Σταματής δεν συγχώρησε. Εδώ ξανά από τον Τσουκάνη, ούτε ο Χριστοφιλέας, ούτε ο Παπαργυρίου μπόρεσαν να απομακρύνουν και ο Σταματής έβαλε ένα ακόμη γκολ και γιος του άσου της Ένωσης, του Σταύρου Σταματή. Προσπάθεια του Βάντερσον να διεισδύσει, παίρνει το φάουλ ακριβώς στο ημικύκλιο. Οι γηπεδούχοι διαμαρτύρονται. Η κίτρινη κάρτα, αν την έχει δει ο Βασιλείου, θα είναι δεύτερη βέβαια. Είναι δεύτερη κίτρινη κάρτα και είναι κόκκινη στο 22ο λεπτό. Τα Χανιά μένουν με παίκτη λιγότερο. Από αυτή την ενέργεια του Βάντερσον να διεισδύσει στην περιοχή των Χανίων. Βλέπουμε εδώ, περνάει τον Ηρακλή, τον ακολουθεί ο Λάσκαρης. Εδώ είναι το τάκλιν του Βασιλείου. Ξανά, Λάσκαρης και το τάκλιν του Βασιλείου. Τη στιγμή που τσιμπάει την μπάλα ο Βάντερσον για να πατήσει περιοχή. Περνάει για τον Βανκεβάη. Το σου του Βανκεβάη. Ο Πίτκας αποκρούει σταθερά. Θέλει να μπει και πάλι στην φάση ο Σταματής. Ο Καραγιάννης δεν κατάφερε να συνδυαστεί με τον Βασιλόγιαννη. Κρατάει όμως και βγάζει την σέντρα. Η μπάλα περνάει για τον Βάντερσον και έχουμε το πέναλτι για χέρι του Τσουκάνη. Για χέρι του Τσουκάνη ήταν άμεση και αντίδραση του Βάντερσον. Σε φάση, βέβαια. Σηκώνει το χέρι με την γροθιά, είναι καθαρή περίπτωση πέναλτι. Αυτό που κάνει ο Τσουκάνης, αχρίαστο φυσικά να κιτρινίζει τον παίκτη των Χανίων. Το φάουλ πάντως είναι για την Λαμία. Βασιλόγιαννης με Γεωργίου. Βασιλόγιαννης η μπάλα στα δίκτυα και η Λαμία ισοφαρίζει σε 1-1, 4 λεπτά μετά το προβάδισμα της φιλοξενούμενης ομάδας. Και ο Βασιλόγιαννης μαζεύει την μπάλα, την στείνει στη μεσαία γραμμή. Το 10ο γκολ που σημειώνει στην κατηγορία στην 22η παρουσία του την φετινή σεζόν με τα χρώματα της Λαμίας στην Football League. Λαμία Χανιά 1-1. Με αυτό το εύστοχο χτύπημα πέναλτι του Βασιλόγιαννη, ο Γεωργίου ήδη είχε κάνει κίνηση στην απέναντι γωνία. Η μπάλα έξυπνα χαμηλά. Έδιωξε όμο αφού δεν μπόρεσε να βρει την μπάλα ο Φουρλάνος και πάλι ο Τσουκάνης βγάζει τη σέντρα χαμηλά αυτή τη φορά. Ο Πίτκας μάζεψε σταθερά. Ωραία μακρινή μεταβίβαση για τον Ματσούκα. Αμέσως περίμενε ο Καραγιάννης. Εκεί θα πάει μπάλα, το σούτ είναι άστοχο από την ενέργεια του Καραγιάννη στο 37ο λεπτό. Και ο Βανκεβάη στα δεξιά με τον Λάσκαρη και τον Φουρλάνο να είναι τετράδα στη μεσαγραμμή. Τώρα η διείσδυση μέσα στην περιοχή. Δεν φάνηκε να υπάρχει κάτι εδώ στην προσπάθεια του Βασιλόγιαννη που κοίταξε τον διαιτητή του παιχνιδιού. Εδώ ξανά με τον Αποστολόπουλο, με τον Λάσκαρη. Δεν φαίνεται να υπάρχει κάτι. Καραγιάννης.
Από τον Φουρλάνο γίνεται το λάθος, θέλει να μπει στην φάση όμο. Χάνεται μεγάλη φάση για την ομάδα της Λαμίας στο 48ο λεπτό. Πούλος θα πάει και ο Αποστολόπουλος, πάει ο Τσουκάνης. Η σέντρα για τον Φερφελή, κεφαλιά του Φερφελή, μπάλα στα δίκτυα. Το 2-1 στο 50ο λεπτό με το πρώτο γκολ του Φερφελή στο φετινό πρωτάθλημα της Football League με την ομάδα της Λαμίας. Ένα γκολ που σημειώνεται νωρίς στο δεύτερο ημίχρονο, αλλά δείχνει πως λυτρώνει